Μπαίνω προχτές φίλες και φίλοι μες στο Facebook και θωρώ την ειδήση πόδας ότι δήθεν οι Ρώσοι θέλουν να κάνουν εκδήλωση και να εορτάσουν την ημέρα της Ρωσίας, όταν δηλαδή η χώρα τους ευκήγε από η Σοβιετική Ένωση. Νοτσάμε εντάξει, το δικαίωμα για ειρηνική διαδήλωση έχουν το ούλιο και τούτοι οι ανθρώποι οι οποίοι γιορτάζουν την ημέρα μιας χώρας η οποία σκοτώνει την τη στιγμή άμαχων πληθυσμών και αμφισβητεί το δικαίωμα ενός λαού να έχει ζωή, να έχει ανεξαρτησία. Όμως παρακάτω, λέει ότι να γίνουν δίθεν εκδηλώσεις σε δημόσιο χώρο, στην πλατεία Ελευθερία, στο κέντρο της Λευκωσίας. Και ξέρετε, τσαμέ, εν το σημείο στοπ. Ήμουν σίγουρος ότι ποτέ θα κάνω κριτική ή ελάχιστη κριτική στο Δημαρχείο Λευκωσίας, διότι αρέσκουν μου τα ουρμπανιστικά τους έργα. Είναι πολλά καλό ότι μετατρέπουν την πρωτεύουσα της Κύπρου σε μια ευρωπαϊκή πόλη, σε μια ευρωπαϊκή πρωτεύουσα. Όμως ουρμπανιστικά έργα γινόταν και στη Μαριούπολη, στην οποία κατάστρεψαν ολοσχερός οι Ρώσοι. Έμεινε ούτε ένα σπίτι το οποίο να μένει κατεστραμμένο, να μένει φθόρες. Έβαλαν, ξέρετε, και κάτι άρκες για να περνούν οι ανθρώποι και να πετάνε νερό που πάνω τους και να μην πυρώνουν, αν που πρέπει να κάνουν και στην Κύπρο. Αλλά καταστρέψαν τα ούλα οι Ρώσοι, σκοτώσαν χιλιάδες άμαχων πληθυσμών, σκοτώσαν παιδιά, έσυραν πόμπες πάνω σε σπίτια, αμφισβητούν το δικαίωμα μιας χώρας για ανεξαρτησία, για να παίρνει μόνη της τις αποφάσεις. Ταυτόχρονα και το δικαίωμα ενός λαού για ύπαρξη. Όμως το Δημαρχείο Λευκωσίας λαλεί γίνονται τόσες εκδηλώσεις, ξέρω εγώ, κάτι Παναήρκα πας στην πλατεία Ελευθερία, ξέρω εγώ, λόγω του δικαιώματος έκφρασης, της ελεύθερης έκφρασης. Εντροπή, φίλε και φίλοι. Πρέπει να καταλάβουμε ότι πεθαίνουν άνθρωποι. Πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν μπορούμε ως σήμα νυφοσβολής να αφήνουμε να γίνουν τα πράγματα. Η ειρηνική διαδήλωση ως τσαμέ. Ντροπή.